Τι κάνετε εδώ? Εγώ είμαι καλύτερος. Γιατί είστε εδώ? Αυτοί τσακώνονται και έχουν λίγα τσες και σε φωνάζουνε. Ναι, γιατί είναι αυτά τα τσες? Δεν ξέρω, αλλά φύγετε έξω. Φύγετε, σας λέω, φύγετε έξω. Φύγετε. Μεράκ. Ναι, λίγα νερά ξέρουμε. Για να τα πουλάμε και θέλουμε να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος. Εγώ είμαι. Όχι, εγώ είμαι. Μη τσακώνεστε. Θα πάρω ό,τι είναι ωραίο. Αν δεν μ' αρέσει, δεν το παίρνω. Μπορεί να μην είναι ωραίο. Ας δούμε. Θα κερδίσω. Όχι, εγώ θα κερδίσω. Ηρεμήστε, παιδιά, ηρεμήστε. Δεν θα κερδίσει κανένας αν κάνετε έτσι και δεν θα πάρω τίποτα. Ναι, πες το σε αυτόν. Γιατί αυτός δεν σταματάει να κλέβει λεφτά. Εγώ κλέβω. Εσύ κλέβεις. Παιδιά, τσακώνονται. Άστε με, είπα. Θα με τρελάνουνε. Δεν έπρεπε να πούνε. Γιατί να πούνε? Μα αφού καταλαβαίνουν τι θα κάνουν αυτοί. Ας πάρω ακόμα ένα. Έτσι που είναι καλή. Ας τα πάρουμε τώρα. Όχι. Αυτά. 30. Μια χαρά. Δεν είναι και πιο πολλά. Αχ, τέλεια. Πω, παιδιά. Εγώ. Stop. Εσένα πρώτα. Καλά, εμένα όλα αυτά που θα σου δώσω κάνουν 20. Λίγο, παιδιά. Μου έχει κολλήσει. 20. Ναι, 20. Δεν πήρα αρκετά. Νου, τα δικά σου πόσο κάνουν όλα μαζί? Τα δικά μου κάνουνε 10. Και τα δικά μου 20. Ωραία. Ας σου δώσω 20. Θα είναι ωραία. Τα καλύτερα, το νουπ είναι χάλια. 27 σου έδωσα. Δεν πειράζει. Καλύτερα για μένα. Πρέπει να το σπάσω. Όχι. Πρέπει να το αφήσεις. Δεν ξέρουμε αν έχεις δει το πράγμα. 20. Asta. Wow! Τι είναι όλα αυτά. Το έχω δοκιμάσει. Αυτά δεν τα έχω δοκιμάσει. Θα πάμε αυτά που δεν έχω δοκιμάσει. Ούτε αυτό δεν έχω δοκιμάσει. Αλλά αυτό νομίζω είναι για δύναμη. Αυτό τι είναι? Για να είναι ζεστό. Οκ. Και θα πάρω και αυτά που δεν έχω δοκιμάσει. Αυτό τι κάνει? Πάω να σκοτώσω. Να, αυτό. Εδώ. Εσύ φύγει πάνω. Άρε, πονάει αυτό. Πονάει αυτό. Αυτό πετάω. Wow, πετάω! Και μπορώ να προχωράω την ίδια ώρα. Παιδιά, πετάω! Κατέβα, παιδιά, πετάω. Έφτασα εδώ. Τώρα πρέπει να πηδήξω. Με βλέπετε? Ναι, πρέπει να πηδήξω. Ας το βάλω. Όχι, αυτό πάει πάνω, Αχ, πρέπει κάπου να βρω νερό. Ρε νομάνι, δεν είμαι το νομάνι. Θα πέσω τώρα. Έχω μια ιδέα, θα πέσω πάνω εκεί. Περίμενε, αυτό τι είναι? Ανάσα δράκου. Ανάσα δράκου. Αυτό. Νομίζω είναι καβούκι χελών. Νομίζω σου δίνει. Ναι, να αντέχω στο νερό πάνω από 10 δευτερόλεπτα. Τέλειο είναι αυτό. Αλλά και το δεύτερο πράγμα που μπορεί να κάνει είναι να μην χαλάω jumps και να πηδάω πολύ δυνατά. Βασικά όχι, να χαλάω καρδούλες, αλλά να πηδάω πολύ δυνατά και μακριά. 3, 2, 1. Έπεσα στο νερό. Ήρθα ένα βράδυ, θα έρθουν τα ζόμπι. Πάρε κρεβάτι. Ναι, μαγικό πόσιο πάρε. Και θα πάρεις κρεβάτι. Ναι, τώρα. Κρεβάτι. Μπα, έχουμε εμείς κρεβάτια. Αχ, παιδιά, είναι πάρα πολύ βράδυ. Είναι πάρα πολύ βράδυ. Λοιπόν, παιδιά, και δεν έφαγα τα
ουινό μας. Άρα αυτά μου αρέσουν. Εντάξει, δεν είναι και το καλύτερο. Α, ναι, δεν τα είδα όλα. Άρα, για να δω. Τι είναι αυτό. Έλα τώρα, δεν είναι τίποτα αυτό. Συγγνώμη, για 20, εγώ νόμιζα ότι θα ήταν τα κανονικά. Περίμενε, μπορεί να είναι. Θα ήταν τα λάθη. Και δεν στο λάθος, πώς εκτελάζουμε. Όχι, δεν θέλω. Το μαγικό potion δεν είναι για να παίρνεις λεφτά. Δεν θέλω άλλο μαγικό potion, έχω αρκετά. Δεν μου αρέσει τίποτα από αυτά που μου έφερες. Τι είναι αυτά. Αυτά είναι για τα μαγικά νερά. Δηλαδή για 29 έμερα δεν ήταν εκεί. Ωραία ήταν. Αυτή τη θέση 31. Αχ, τα πήρα, συγγνώμη. Γιατί δεν είμαι creative. Α, είσαι μέχρι λίγο. Απλώς φαίνεται ότι είσαι creative γιατί παίρνεις αυτά τα πράγματα. Καλά, εσύ. Δεν είναι ερωτικό. Πάμε. Ευχαριστώ. Θέλω να δω αυτά που δεν έχω δει. Που δεν είναι τίποτα, αλλά ίδια. Του βιβλίο το έχω δει, είναι λίγο περίεργο. Και αυτό δεν το θέλω. Αυτό είναι το καλύτερο. Λέει 2. Παιδιά, νομίζω είναι πάρα πολύ ωραία αυτά που μου φέρανε. Πάμε να δούμε. Ας ξεκινήσουμε. Τσάπα το πλήρωσα, τίποτα δεν πήρα. Αυτό. Με αυτό το πέρα θέλω. Αυτό το... Άρα, μετά με αυτό το... Άρα, τι θα κάνω. Πάρω όλα τα χαλιά. Θα πάρω αυτό το φέρω. Με θέλω αυτό το... Τέλεια. Αυτό τώρα. Ωραία φίλε, αυτό είναι το καλύτερο. Θα το κάνω σε αυτό λόγο. Αυτό εντάξει δεν γίνεται με την πρώτη. Θέλω κάτι που γίνεται με την πρώτη. Ας δούμε σε αυτό γιατί τα... τα emerald μου. Πάρτε. Ας δούμε. Εντάξει, πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραίο, μου άρεσαν. Δεν είναι και το καλύτερο, αλλά ήταν ωραία. Αλλά εντάξει, τα κανονικά που ξέρω είναι. Νομίζω το καλύτερο ήταν του Pro. Ο Pro πήρε πιο πολλά λεφτά. Pro, περίμενε. Αλλά πήρα πιο ωραία πράγματα. Και πιο σημαντικά. Ο Pro κέρδισε. Αχ, καλά, εντάξει, γεια. Έφυγε. Καλά, θα τα πάρω εγώ τότε τα emeralds. Όχι, θα το κρατήσω. Καλά, γεια. Wow, παιδιά. Πολύ δύσκολη μέρα και πολύ ωραία. Έχω 0. Αλλά εντάξει. Τέλεια ήταν σήμερα. Παιδιά, έχω μία ιδέα. Έχω πάρα πολλά emeralds και δεν τα χρειάζομαι. Θα αλλάξω όλα τα πράγματα. Πού είναι. Και μακριά θα πρέπει να καθαρίσω. Τώρα που έχω και εργαλεία. Αλλά δεν θέλω τα εργαλεία. Άρα θα καθαρίσω κάποιους. Γιατί δεν θέλω να χαλάσω τα εργαλεία. Θα καθαρίσω με το τόπο. Με το φτιάρι, όχι. Τι γίνεται με το φτιάρι. Νομίζω με το φτιάρι το κάνω. Αλλά με το φτιάρι εγώ το κάνω. Και πρέπει να καθαρίσω.